Κύριε Νικολακέα, αν το δάνειο πάει σε φαντ, χρωστάω ακόμα? Βεβαίως και χρωστάμε. Ό,τι χρωστάγαμε στην τράπεζα, χρωστάμε και στο φαντ. Μεταβίβαση μιας οφειλής από την τράπεζα στο φαντ δεν σημαίνει ότι σταματήσαμε να τη χρωστάμε, απλώς έχει αλλάξει ο ιδιοκτήτης του δανείου. Επομένως, θα πρέπει να έρθουμε σε επαφή, σε επικοινωνία είτε μέσω email είτε τηλεφωνική με το fund το οποίο πήρε το δάνειό μας και να συνεννοηθούμε για τον τρόπο αποπληρωμής του δανείου. Θα πρέπει να δούμε σίγουρα το λογαριασμό του δανείου που καταβάλουμε τη δόση, έτσι, γιατί σε πολλές περιπτώσεις έχουμε ανθρώπους οι οποίοι κατέβαλαν σε παλιό λογαριασμό και στην πραγματικότητα έπρεπε να καταβάλουν σε άλλο αριθμό λογαριασμό, με αποτέλεσμα να καταγγέλλονται τα δάνεια και να προχωράει το φαντ σε εκτέλεση ενώ άλλος πήρανε κανονικά. Άρα θέλει συνεννόηση οπωσδήποτε και εφόσον δεν απαντήσουν στα τηλέφωνα, θα πρέπει οπωσδήποτε ο δανειολήπτης να αποστείλει email στις ηλεκτρονικές πλατφόρμες της doValue, της Intune, της Qcon, της EPAL, ούτως ώστε να έχει έναν αριθμό πρωτοκόλλου αποστολής του email αυτού.